Παλιά απομάκρυνση από τον Παλάσιος, πάσα στον Ποντένσε του Ορτέγα. Ποντένσε θα κάνει το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. 1-0 ο Ολυμπιακός στο 24 με το γκολ του Ντάνιελ Ποντένσε. Ο Ντουμπάτζο, ο Μωρόν! Τι γκολ έβαλε ο Μωρόν! Φανταστικό γκολ από τον Μωρόν στο 47. Έξω από αυτή. Έχει χώρο για να σούτ, δεν το κάνει, προτιμά τον Κοϊτά. Αυτός θα κλείσει όπως συνηθίζει, θέλει να μπει στην περιοχή ο Κοϊτά, το σούτ, καταπληκτικό γκολ στο 73. Με την υπογραφή μίας εκ των αλλαγών του Μάρκο Νίκολη. Άκρα για τον Σβιντέρσκι. Ο Σβιντέρσκι μπαίνει μες στη μεγάλη περιοχή. Προσπαθεί να αποφύγει δύο παίκτες να πασάρει. Το έκανε, η μπάλα βγαίνει έξω, ο Ουναή το πλασέ. Καταπληκτικό γκολ από τον Ουναή. Ο Μουκουντή έκανε το λάθος, τρέχει ο Στρακώσα, τρέχει ο Κωνσταντέλιας. Καταπληκτική προσποίηση, 0-2 από τον Γιάννη Κωνσταντέλια. Και στο τρίτο λεπτό του δευτέρου, ο ΠΑΟΚ βρίσκει 2 γκολ και παίρνει ξεκάθαρο προβάδισμα στην ΟΠΑΠ Αρένα.